Είναι. Όχι. Δεν βάζουμε τέτοιο. Όχι, όχι. Πείτε βλακημένες! Ήρθια. Έλα. Εγώ άκουσα του δημόσια. Θα μου σπάσει τον πάγκο. Κάτσε, μαλάκα, δεν είναι μεγάλο. Κάτσε, ρε μαλάκα. Δεν θα με πιάσει. Κοντά. Μην το χτυπήσεις! Γιώργο, μην δες με δύναμη. Μια πτώση απρόσμενη. Μαλάκα, γιατί δεν κάτσες, ρε μαλάκα, δεν θέλω. Δεν μου είναι εκεί, δεν μου το βγάλει. Πώς θα λένε λουκούμι, πάμε. Από πού, πρώτος. Ανάσεις πρώτος, έλα. Έτσι, πάμε, λουκούμι. Πάμε. Όχι από εδώ. Όχι από εδώ. Παιδιά είναι και ένα κρεβάτι, έτσι, μονοστάσιο. Έτσι, εσύ πάνω κρεβάτι. Έχουμε, κάτω λόγια. Λουκούμι. Αλέξη, πάμε! Πάμε! Εμείς τους χωρίσαμε γι' αυτό. Έλα, σας χαούμε.